Λοιπόν, καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Χριστό Άγιο Νικολάου, μεγάλη χάρη, κάνουμε τη φαβλό μας. Καλό παιχνίδι, στις δύο πολύ συμπαθείς ομάδες, που τις έχω στην καρδιά μου. Το παιχνίδι ξεκίνησε, ένα λεπτό να φτιάξουμε λίγο τη... Α, πολύ ωραία. Λοιπόν, πρώτη επίθεση για τη Σλόλα. Θυμάστε τη Φιωρεντίνα. Καμία σχέση. Τη Φιωρεντίνα. Γραμπόλα. Κόουτς Αβούρη στον πάγκο. Πρώτο δεκάλεπτο. Για μπόλα η οποία είναι πρώτη στη βαθμολογία. Σήμερα παρατάσσεται με πάρα πολλές απουσίες. Εξάγεσαι ο coach Αβούρης. Καναδανάζει σας το λησέ. Και είναι και πάλι το coach. Ας το άρθε. Πρώτη δύο πόντι. Όχι. Κάλης. Θα πάρει το φάουλ. Καλά θα ανάσεις φάουλ. Νίκο, πάρα Κάλης. Με κόσμο απόψε εδώ, η Βιολά πάει μέχρι μέσα, θα πτύχει το καλάθι. Τώρα.
κερδίσει το φάουλ. Άσορο στην πρώτη. Καλάθι 6-8, 3-49, πάμε σε ένα time out και θα πανεπιστούμε σε λίγο. Λοιπόν, τέλος time out. Για πάντα σε λίγο φυσικά. Καταρρίζει την υπόθεση. Αμυντικό rebound. Σε διαδύο. Ας το πω. Καραπανάζει, θα μαζέψει. Κάτι πιάσονα τώρα. Μόνο με φάουλ. Ο Περ και γεννητό. Κουκάλι. Θα πάρει το φάουλ. Αυτοχής αυτή τη φορά, ναι, το ψάνε, πολύ ωραία και εν τέλει τα κατάφερε, βάζει και πάλι μπροστά την ομάδα του, 9-8. Καλής. Θα πάει τέχει το καλάθι. Thank you.
κόλλησε. Θα γυρίζει την μπάλα. Το καλάδι θα έρθει τελικά. Διαχειρός Μαλακού. 11-9. Επιθετικό φάουλ στην προσπάθειά του να δώσει σκριν. Κυριακόπουλος. Τζουκάλι, ο οποίος θα βάλει και πάλι την ομάδα του μπροστά. Μάλιστα μαζέψε. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό. Καμαθανάσεις. Πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, δεν έχουμε καλά τη βήματα. Στο καλάθι. Το ίδιο συμβαίνει και από την άλλη πλευρά. Το τελείωμα θα κακό εδώ. Δύο έχει μεγάλο που δεν θα σπάγε. Τον ένα μην ξέρω εγώ με το μηδέν. Ομαδική υπέροχη συνεργασία, λάθη φορά, ο Στασινόπουλος θα σωθήσει. Εκδικητικός φάουλ στην εκλογή του δεκαλέπτου. Εκδικητικός. 13-15. Στασινός. Είναι ένα κάκο σενάριο για την ομάδα που αποδέχεται αυτό το καλάθι, αν μη τι άλλο. Κάνει τα πάλι και την πόλη. Τέλος δεκαλέπτου, 13-16, θα επανελθούμε σε λίγο. Λοιπόν, όλα έτοιμα για την ανάρξη δεύτερου δεκαλέπτου. Εδώ στο κλεισέ του Αγίου Νικολάου, άκρως ενδιαφέρουσα αναθέσεις. Σε αυτό τα πρώτα 10 ανάμεσα στις δύο ομάδες. Τώρα έχει βάλει δύσκολα στους ελιπέστατους, θα πω. Μπάλας.
Μπάρις. Άστοχος. Το μάτσο 13-18. Για μην νόμιζετε. Και 32. Στασινόπουλος. Πρέπει να ξεκολλήσω από τους 13. Έχουν κολλήσει. Η αλήθεια είναι.
Κάβαλης. Μπάλα στο φύλλο, χαμηλά. Παναστόπουλος θα προσποιηθεί, ψάχνει ένα στέριγμα. Λάθος πάσα. Καραφανάσης, μια καλά αυτή. Έχουν βρει ρυθμό. Παναστόπουλος βάζει τις φωνές. Ενώ ξεκίνησα καλά, ενώ κάναν καλό το 12 λεπτό. Άσε πιο δικό βιδάλι για στήριγμα, θα πάει μέχρι μέσα, θα πετύχει. Και όχι μόνο αυτό. Θα πάρει και το φάου. Εδώ και δικαίωμα για δύο. 13-24. Κάνουν ό,τι θέλουν στο συγκεκριμένο κομμάτι του παιχνιδιού. Τον Τσουκάλι, επιθετικό ριμπάουντ από ποιον. Μαλακός μάχεται, θα πέσει στο παρκέ. Το Βελάκι τι θα δείξει. Ποιο ρε. Άλλη μια επίθεση που δεν θα οδηγηθεί στο καλάθι. 13-25 παραμένει. Στο σύν 12 η Λαμπολά. Τσουκάλης για 3. 13-28. Το πανηγυρίζει Δεόντος, συγγνώμη, ο coach αγόρισε από τον πάγκο. Η κραυγή του έφτασε μέχρι εδώ. Ξυλογιανόπουλος. Αβούρης ο Κούσο. Έβαλε τις φωνές. Την έναξη του παιχνιδιού στις απόντες. Τσουκάλης. Καραφανάσης. Θα πάρει το φάουλ. Τι έχουμε? Time out, μάλιστα. Για πάμε λίγο. Τέλος time out. Όλα είναι έτοιμα. Περιάνε τον Καραφανάση. Αυτή τη φορά δεν θα συνεχίσει. Η ώρα, η Βιόλα, να πετύχουν το καλάθι, Ξελογιανόπουλος. Άρα, Αθανασόπουλος. Κακές επιθέσεις σε όλο το δεύτερο δεκάλεπτο. Θα το πληρώσουν και τώρα. Ο Καραθανάσης τους πληγώνει εκ νέου. Η διαφορά όλο και μεγαλώνει, 13-30. Κακό δεύτερο δεκάλεπτο. Επιτέλους καλάθι έξω από τη γραμμή των 6.75 διαχειρός Αθανασόπουλου ξεκολλάει τους από την ομάδα τα τους 13. Νομίζω το χρειαζόταν αυτό το καλάθι. Η Βιόλα. Καθότι έχει πάρα πολύ χρόνο. Καθόπουλος θα μαζέψει το ριμπάου. Yeah.
3-3. Καλής, στο φύση. Παναθηναϊκός. Θα χάσει την μπάλα από την κατοχή του, θα τα κάνει 30 πάντα στον πίνακα του Αγίου Νικολάου. Κάλης 1-2, όχι. Πάρα στο σιδερό. Συνεργασία, μπάλα δεν θα οδηγηθεί πίσω καλά, τι αν είναι δυνατόν. Τι έχουμε. Που με δείξε το μικρό λεπτό. Μαυρίς για τρεις. Μέσα! 18-33. Αυτό σας λέω, χαρακτηριστική ατάκα του Αβούρη. Μετά την τρίβο τη βόμβα του ψηλού. Γιωργακόπουλος έπρεπε να βρει χαμηλά το μαλακό. Θεωρήσαμε ότι θα την πάρει την προσπάθεια. Παναφορά και πάλι για την Φιωρεντζίνα το out. Ο Κακόπουλος, ο έτερος. Κακό τελείωμα. Εκεί ποινή στο Γεωργακόπουλο, είχε προειδοποιήσει ο ρεφ προλίγου. Τον απέβαλε, ωραία. Για ποιο λόγο τώρα όλο αυτό. Πάλι στο παιχνίδι μας, 6 και 9 για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ευστοχώς. Είναι οι δύο βολές του φάουλ.
Αν δεν κάνω λάθος, ναι. Και τώρα θα έχουμε τη βολή της τεχνικής. Άστοχος. Λοιπόν, 3 στο σύνολο, 6 και 9 για τη Λαμπόλα. Καλαθανάσης. Θα στοχίσει. Τέλος ημιχρόνου. Λοιπόν, πάμε. Δεύτερο ημίχρονο. Ηρεμία, παιδιά, ησυχία, εντάξει, και ασφάλεια θέλω. Ηρεμά, μάσκα θα πούμε. Ήσυχα. Τσουκάλης, Μαύρης. Θα ευστοχίσει. Καλής. Θα στοχίσει. Το 18-37. Διαφορά στους 19 πόντους. Για τους Γιόλα, οι οποίοι έχουν 18 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα για να επιστρέψουν και να διεκδικήσουν ό,τι τους αναλογεί. Για να δούμε αν μπορούν να το κάνουν απέναντι σε μια σπουδαία ομάδα η οποία είναι πρώτη σε βαθμολογία. Βιδάλης θα πάρει το φάουλ. Διαφορά στους 18 πόντους. Στους 2-38 τώρα, στους 16. Η Βιόλα ρίχνει τη διαφορά. Θα βγάλουν και την άμυνα. Τον Γεωργακόπουλο, 24-38, θα μειώσουν 14. Για να δούμε. Υπάρχει πάρα πολύς χρόνος. Θα δούμε αν θα τεθεί ζήτημα. Ενέργειας για τους μόλις 5. Λαμπόλα. Τσουγκάλης. Η μπάλα στον Καραθανάση. Πάρει την εσωτερική, θα πατήσει καλά. Μία από τις συνηθισμένες κινήσεις. Καλαθανάσης στηρίζεται πάρα πολύ στο πρώτο του βήμα. Σε αυτό το πρώτο εκπληκτικό πρώτο βήμα που διαθέτει Στασινόπουλος. Μέσα! 26-40. Διαφορά και πάλι στους 14. Θα πρέπει να παίξουν άμυνα. Μήπως θα το γύρναγαν. Σε ζώνη, λέω εγώ τώρα. Δίνω μια ιδέα. Κάλλη για τρεις, άστοχος. Γεωργακόπουλος, μαλακός. Ο
15 το Μαλακό. Παραθανάσης, Μαύρης, θα γυρίσει, Σουκάλης, θα πάει μέχρι μέσα. Στο 40 παραμένει. Για να δούμε το Τζουγκάλι τώρα. Τζουγκάλις είναι μόνος του. Λοιπόν, 4:59. Γιώργα! Στο 8.43 ο Θανασόπουλος θα λέμε το Χιλογιανόπουλο τον συμβουλεύει. Μαύρης, απ' τη γωνία, για τρεις. Όχι. Θα σταματήσει, για δύο. Θα στοχίσει. Αυτή δεν θα έρθει. 4 λεπτά για το τέλος του 3ου δεκαλεπτού. Όμορφη είναι για το Τζουκάλι. Η μπάλα δεν θα βρει το στόχο της. Σελογιανόπουλος. Μπάλα στον Παραλαμόπουλο. Σελογιανόπουλος είναι μόνος του, θα πάρει το τρίποντο. Όχι. Μαγκούδης παλεύει για το rebound. Ο φάουλ στον Τσουκάλι. 3:39. 44 το σκορ. Με time out. Λοιπόν, η ομάδα είναι και πάρει στο Μαριέ. Βιτάλης. Τον Τζιλογιανόπουλο απέναντι του. Τσουκάλης. Δίνει το καλάθι. 28. 47 εκτοξεύει και πάλι τη διαφορά στο 19. Τζιλογιανόπουλος. Παραλίγο το λάθος. Παπαγιάννης. Θα στοχίσει και ο Ιωργακόπουλος. Συγκεκριμένη. Θα γυρίσει. Θα μπορούσε να είχε βάλει το καλάθι. Πήρε το φάουλ εν τέλει. Το ελάχιστο από αυτή τη φάση. Θα έχει δικαίωμα για δύο. Ένα παιχνίδι το οποίο στράβωσε για τη Φιόρα από το δεύτερο δεκάλεπτο και μετά. Στο πρώτο μπήκε πάρα πολύ καλά το Παγιέ. Θα
πάλι τα χέρια των Καραθανάσης. Πάλι στο Κυριανόπουλο. Θα προλάβει. Έρχεται ο Τσουβάλης. Υπέροχη πάσα. Καταλανάς δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα αλλαγής κατεύθυνσης. Αφήσει την μπάλα στο καλάθι για πρώτη φορά στους 21 πόντους. Κυριανόπουλος για τρεις, μέσα! Επιτέλους! Θα προσπαθήσει να πάρει το Κυριανόπουλο μέσα, θα γίνει το λάθος. Ο δικός του σαφά θα καταλήξει παρασυστημένη. Τα αδέρφια εδώ τώρα συνεργάζονται. Μόνο σε μια μεγάλη οργανωμένη επίθεση. Κυριανόπουλος για δύο από τη γωνία. Κάνει το χατήρι πορτοκαλί. 33-49. Χρειάζεται μια καλή άμυνα και ένα καλάθι μετά για να κλείσει όσο το δυνατόν την ψαλίδα ενώ ψηλετά του δεκαλέπτου. Απ' την άλλη, γύρω στον Νέρι θα επιδιώξουν το καλάθι για να απομακρυνθούν και πάλι. Όσο να κάνουν τη δουλειά τους όσο δυνατόν πιο εύκολη, θα τους πλησιάζουμε προς το τέλος. Κουτάλης για δύο, άστοχος. Ο Μάντης θα πάρει το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Το φάουλ στο Μαντούντι.
53-50 το σκορ. Διαφορά στους 17. Μετά από όλα κοντά σε ακόμα μια νίκη που θα την κρατήσει στην πρώτη θέση. Ο φοβερό κόψιμο, ο οποίος βρέθηκε ανάμεσα σε 4 λαμπόλα. Θα πετύχει και το καλάθι. Από τον Μετσούγαλη, Ποντήρο, Κασπανούλης και τα λοιπά και τα λοιπά, ξέρετε. Τα πάνε καθαροί, το κόψιμο είναι καθαρό του Γιωργάκου του Αθανάσιου, Σιλενιρεύ. Ξέρετε του λένε τον πάγκο του Τσιργανόπουλου. Στασινόπουλος, τώρα θα το κάνει. Ευτοχώς. 38-52, ρίχνει τη διαφορά στους 14. Μάλιστα, time out. Για να δούμε, τι θα δούμε. Λοιπόν, για να δούμε μέχρι πού θα φτάσει η αντεπίθεση. Σισιο Ρετζίνα. Καλαθανάσεις. Άστοχος. Για να δούμε, για να δούμε. Τελογιανόπουλος. Χρόνος υπάρχει. Παπαγιάννης. Ο είναι μόνος του. Το χρειαζόντουσαν αυτό το τίποτα. Βιδάλης. Πάσα 3 δευτερόλεπτα. Μαλακός, Αθανασόπουλος. Θα πάει για 3, ναι. Με ταμπλό, άστοχος. Την μπάλα στο Τζουγκάλι. Στα σίγουρα δικά του χέρια. Το παιχνίδι πάντα στο 38-52. Δύο, ευστοχώς. Thank you.
3 δευτερόλεπτα, ο Μαντούτσα τελειώσει τη φάση, πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία εδώ. Χρειάζονται ένα μεγάλο καλάθι τώρα. Ο Λιανόπουλος. Η μπάλα θα γυρίσει. Για τρεις. Ο Αστόπουλος θα σκοράει έξω από τη γραμμή των 6.75, 43-54. Ρίχνουν τη διαφορά στους 11. Θα πιέσει, πρέπει να πιέσει. Ο Καραθανάσης, νομίζω αυτό το τρίποντο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε το τρίποντο μαχαιριά. Για δύο Λιωρεύ, 43-56. Στασινόπουλος διστάζει. Νέο τρίποντο, όχι. Πολύ ωραία πάσα του Καραθανάση στον Βιδάλη, εκείνος δεν θα εκμεταλλευτεί. Πάρει το rebound. Καλή θα πάρει το φάουλ από τον Τζιλιανόπουλο. Παίζει πιεστική άμυνα του Τζουγκάλη. Ωραία είναι αυτά. Είναι και τα δύο πολύ καλά παιδιά. Δεν τους φοβάμαι. Μαύρης. Γίνει το λάθος. Έχουν κουραστεί κιόλας οι πέντε λαμπόλα. Λογικό. Για να δούμε το Μαλακό. Θα πάρει το φάουλ. Θα πετύχει και το καλάθι. Μάλιστα. Για να δούμε προλαβαίνουν. 45-56. Είναι ξεκάθαρο ότι έχουν εκμεταλλευτεί σίγουρα την ποιότητά τους, αλλά και την κούραση, επαναλαμβάνω. Εύστοχος του Φιβολή, 46-56. Πρέπει να πιέσει. Παγίδα στο Τσουγκάλι. Η μπάλα θα βγει από το πρώτο μισό της Λαμπόλα. Καραθανάσης θα πάει προς τα μέσα. Θα μείνει στον αέρα, δεν θα χάσει τον έλεγχο. 46-58. Μαντούτη σηκώθηκε και ο Καραθανάσης κατευθείαν να του δώσει το χέρι. Αυτά είναι. Πολύ όμορφη ενέργεια από τον Μαλακό. 48-58. Θα πρέπει να βγάλουν άμυνα όμως. Δεν αρκεί να τα πάει μπροστά. Πάρει το σκηνά τον Μαύρη, θα πάρει την εσωτερική. Θέλησε να βρει τον Καραθανάση. Στάθηκαν τυχεροί εδώ, ψηλός δεν θα τελειώσει. Είναι μαζί και ο Γιωργακόπουλος. Πρέπει να δει τον Αθανασόπουλο δίπλα του, που πάει. Θα του φύγει και ό,τι μαλλίδι έχει μείνει το Αθανασόπουλο στο κεφάλι μετά από αυτό. Το μόνο σίγουρο. Περίμενε την μπάλα εκεί μόνος του, αγκυροβολημένος, αν την έπαιρνε και την κούναγε. Είχανε δρόμο ακόμα να διανύσουν, αλλά άλλο το μείον 10 και άλλο το μείον 7. Σίγουρα. Καραθανάσης, θα το τελειώσει. Όχι.
για τρεις. 51-58, μάλιστα. Στα 47-3. Για να δούμε. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει σε πόλη τώρα, εδώ πρέπει να την έφαγε. Κύριε, πρέπει να το δουν. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχει γίνει τώρα. Τι την έχει φάει, την έχει φάει ψηλά. Γόνατο να μείνει και αστραγάλο. Γόνατο κύριος. Όχι, εντάξει, μια χαρά. Μια χαρά σηκώθηκε. Πρέπει να την έφαγε ψηλά στο μυρό. Καμιά γονατιά εκεί στις αλλαγές. Μια χαρά, εντάξει. Άλλη στην επαναφορά. Πρέπει να πάρει ένα φάουλ, να μην διάλογο, δεν βγαίνει πίεση. Και κοιτάνε. Και τα 5 δευτερόλεπτα, παιδιά. Φάουλ. Αν είναι δυνατό. Πάρει την νίκη. Θα παραμείνει στην πρώτη θέση. Σασινόπουλος. Αθανασόπουλος για τρεις. Η Φιόρε πλήρωσε το πολύ κακό δεύτερο δεκάλεπτο. Εκεί έγινε ζημιά κυρίως. Θέλουμε τον Καραπανά στις βολές. 51-58. Όσο και να λέμε ότι τα πάντα τελειώνουν όταν δούμε το χρονόμετρο στο 0 σε έναν αγώνα μπάσκετ, νομίζω ότι τώρα 7 πόντι και τώρα 8 στα 13 και 7, αυτό το μάτς δεν γυρίζει με αυτή τη μικρή εμπειρία που έχουμε από αγώνες. 51-60. Θα πάρουν την νίκη. Γιαννόπουλος. Το δευτερόλεπτα. Θα τελειώσει το παιχνίδι. 51-60. Θα πάρει το παιχνίδι. Λάμπολα.